ευχαριστώ, μεγάλη χάρη σου. Πάλι μας αξίωσες να πατήσουμε τα χώματα του χωριού μας. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Τόσες μέρες ρε παιδιά, περπατάμε. Και μόλις ήρθαμε και μπήκες τα πνευμόνια μας, ο καθαρός αέρας του χωριού μας, πέρασε και κούρασε, φάει. Δοξασμένο το όνομά σου, Άγιε Ανδρέα μου και Άγιε Ευθύμιε. Άμα έρθω στην εκκλησία, όλα τα κατήλια σας θα δώσω. Μόλι να δω τα παιδάκια τώρα και να τα πάρω στην αγκαλιά και τι άλλο στον κόσμο. Σε όλο τον δρόμο, αυτό σκέφτομαι. Αυτό και μόνο αυτό. Παιδιά, και εκείνες οι καημένες οι μανούλες μας και οι γυναίκες μας, τόσα χρόνια που να στο σπίτι, μόνο το ρίσκιο μας να δουν στην πόρτα του σπιτιού μας και όλος ο κόσμος δικός του θα είναι. Αν οι πατεράδες μας, τόσα χρόνια και στα ξένα έλεγα, Θεέ μου το χέρι του βγαίνουν να μ' αξιώσει ακόμα μια φορά να φιλήσουν. Μη φύγει ο έρμος έτσι και δεν ήθελε. Δεν ήθελε να ξυπνευτώ ρε παιδιά, δεν ήθελε. Και εγώ τι να κάνω. Το χαβάρο στο ζαγόνι δεν τον ακούω. Έλα, πάει, τελείωσε. Ήρθαμε. Τώρα μονάχα το νερό του χωριού μας να πεις και όλα τελείωσε. Και εσύ και όλοι μας. Ξέρετε ρε παιδιά τι πεθύμισα περισσότερο από όλα. Αλλά απ' όλα όμως, να ακούσω λίγο κλαρίνο μωρέ. Λίγο κλαρίνο. Να μπει από τα αυτή και να φτάσει ως το κόκαλο. Έτσι να γιάσει η ψυχή μου. Να αναστηθεί.